κινούμαστε μέσα στο Α. Θα δούμε πάντα στα δεξιά μας μία κόκκινη γραμμή. Επειδή στο έχει μέσα λαβύρινθος, δεν είναι δηλαδή μια ευθεία γραμμή, έχει πολλές διακλαδώσεις, διαταγώσεις κτλ. Όποιος μπαίνει μέσα για πρώτη φορά και βλέπει για τρίτη, για πέμπτη, χάνεται. Δεν υπάρχει περίπτωση. Για να μην χαθούν λοιπόν, φτιάξαν αυτή εδώ τη γραμμή. Και ακόμα και σε σκοτάδι να ήταν κάποιος, χαϊδεύοντας τη γραμμή αυτή, την έχω στα δεξιά μου, πάω προς το εσωτερικό του οχυρού. Θέλω να βγω προς τα έξω, τη βάζω στα αριστερά μου και το χωράω. Θα με βγάλει στην έξω. Όπου και να είμαστε μέσα. Άμα πιάσουμε αυτή τη γραμμή στα αριστερά, θα μας βάλει σε αυτό το σημείο. Αυτό από τότε. Από τότε. Τώρα έχει φως. Δεν είχαμε φως. Κατάλαβες. Υπήρχαν γεννήμιες, οι οποίες δίναν και έρευνα. Όταν είχαμε επιθέσεις, όταν είχαμε πόλεμο, βγαίναμε τις γεννήμιες και δουλεύαμε με τα φανάρια. Αν δεν είχαμε η σχολεία που μέσα στο οχυρό, βγαίναμε και τα φανάρια και δουλεύαμε με τις πόλεις. Τα φανάρια αυτά είναι